Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη, θα φτιάξω γλυκό σταφύλι από σουρτανίνα. Είναι δικής μας παραγωγής, βιολογικό, δες το τι ωραίο χρώμα. Είναι σταφύλι χωρίς κουκούτσια. Χωρίς κουκούτσι. Αυτό είναι το γλυκό μας από σταφύλι σουρτανίνα. Φτιάξτε το και εσείς, φίλοι και φίλες, τώρα που έχει αρκετή σουρτανίνα. Την έχουμε μπλύνει καλά. Διαλέγουμε τις πιο ωραίες ρόγες. Φυσικά αφαιρούμε τα κοτσάνια, αλλά και κάθε τραυματισμένη ή χαλασμένη ρόγα. Αυτές που θα πάνε για γλυκό, αμέσως μετά την επιλογή τους πάνε σε λεμονάδα. Εν τω μεταξύ το έχω βάλει εδώ, έχω 1,5 λίτρο κρύο νερό της βρύσης μαζί με 60 ml λεμόνι. Έχω κάνει μια λεμονάδα και έχω ρίξει μέσα τις ρόγες αυτές. Τις έχω αφήσει περίπου μια ώρα. Τα υλικά μας τα υπόλοιπα είναι απλά, φίλες μου. Για κάθε κιλό καθαρισμένο σταφύλι σουρτανίνα θέλω 800 γραμμάρια ζαχαρίτσα. Εμένα είναι 1500 γραμμάρια η σουρτανίνα μου. Θα χρησιμοποιήσω μία συσκευασία του 1 κιλού και ένα ποτήρι 200 γραμμάρια. Δηλαδή συνολικά θέλω 1200 γραμμάρια ζάχαρη. Επίσης θέλω 2 βανίλιες, φακελάκια. Είναι 10 γραμμάρια και οι δύο, 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι. 1-2 σταγονίτσες βανίλια. Υγρή βανίλια. Το λεμόνι μου που θα βάλω στο τέλειωμα, στο δέσιμο, είναι 2 κουταλιές 20 ml και 3 κουταλιές ανθό νερό 30 ml. Η διαδικασία είναι πολλά απλή, φίλες μου. Θα πάρω, φίλες μου, έτσι όπως είναι με το νερό, δεν το στραγγίζω και θα το βάλω στην κατσαρόλα μου. Κατευθείαν από τη λεμονάδα, βρεγμένον έτσι. Ναι. Θα βάλω το μισό. Θα ρίξω ζαχαρίτσα. Έτσι με το νερό του, Μιχάλη. Και θα ρίξω και το άλλο το μισό. Κάνω έτσι χωρίς να το στραγγίσω. Και θα συνεχίσω Να προσθέσεις την υπόλοιπη ζάχαρη. την άλλη ζάχαρη από πάνω. Το 1 κιλό. Το 1 κιλό. Πάει 1200 γραμμάρια. Εγώ. Θα βάλω και το αθώο νερό. Τα 30 ml αθώο νερό. Ναι. Όπως κομμυρίζει. Και τώρα, φίλες μου, θα το ανακοινήσω έτσι. Να πιάσουν όλες οι ρόγες τη ζαχαρίτσα τούτη. Και να κατεβάσουν και τα υγρά τους. Να αποβάλουν υγρό και μετά θα τραβήσουν το σιρόπι. Θα τα αφήσουμε τουλάχιστον 2 ώρες. Οχμυρίζει και το αθώο νερό μέσα. Και μετά θα αρχίσουμε τη διαδικασία για να το δέσουμε. Έτσι ανακοινούμε το καλά, να πιάσει παντού η ζάχαρη. Έβαλουμε κουτάλια για να το πληγώσουμε, γιατί είναι ευαίσθητη ρόγα. Απλώς ανακοινούμε την έτσι και να πάει παντού η ζάχαρη. Ωραία. Και θα αρχίσει να λιώνει. Ωραία. Θα συνεχίσουμε μετά από 2 ώρες. Ναι. Έχουν περάσει 2 ώρες. Έχουν περάσει 2 ώρες. Η ζαχαρίτσα έχει λιώσει κάπως, αλλά βλέπετε έχει κόκκους ακόμη. Και θα ρίξω τώρα ένα ποτήρι νερό 200 ml και θα το βάλω στη φωτιά. Προτίμησες να το μεταφέρεις σε πιο πλατιά κατσαρόλα. Ακριβώς, γιατί ήταν αρκετό και θα είναι πιο εύκολο για μένα. Άναψα τη φλόγα, δεν το πιέζομαι, είναι ευαίσθητες οι ρόγες. Προσεκτικά. Ακριβώς, και τις αφήνουμε να κοχλάσουν. Μόλις βράσει λίγο να λιώσει η ζάχαρη. Βέβαια. Ωραία. Η ζάχαρη μας φαίνεται ότι έλειωσε. Με λίγο βράσιμο έχει λιώσει η ζάχαρη. Περιμένουμε. Περιμένουμε να δούμε πόσο αφρό θα κάνει. Θα τον αφαιρέσουμε τον αφρό. Βέβαια, όσο μπορούμε θα φερούμε. Μετά από 10-15 λεπτά βράσιμο Άρχισε να φρίζει. δημιουργήθηκε ένα αφρός. Να χαμηλώσουμε να και τη θερμοκρασία. Χαμηλώνεις λοιπόν τη φλόγα. Τη χαμηλώσω. Στο 6 θα το πάρω στο 4, φίλες μου. Αρχίζω με το σουρωτηράκι το μικρό. Θα χρησιμοποιήσεις και κουτάλι. Ναι, θα το πιάνω πιο καλά. Μαζεύουμε τον αφρό και πάμε για δέσιμο. Είναι εύκολο γλυκό. Δηλαδή με ένα βράσιμο. Ναι. Τελειώνει την ίδια μέρα. Πολύ εύκολο γλυκό και παρουσίαστο. Κάνουμε για λίγο θόρυβο με το κουτάλι, αλλά είναι αναγκαίο.
Αναπόφευκτο. Αναπόφευκτο, λέει και η εγγονή μου. Συνεχίζουμε να βράζουμε το γλυκό μας για να δέσει το σιρόπι. Αυτό που βλέπουμε δεν είναι αφρός ακαθαρσίας που πρέπει να αφαιρεθεί. Αν το δούμε, Μιχάλη, και αφρίσει μας προς το πάνω, χαμηλώνουμε τη φλόγα. Βέβαια. Ή το αφαιρούμε από την εστία και ξαναβάλουμε το. Βλέπεις η τελευταία σταγόνα, πέφτει αργά. Βράζει για μισή ώρα τώρα. Πάμε, φίλες μου, μπαίνουν οι βανίλιες μας. Θα προσθέσεις τώρα 2 φακελάκια βανίλια, συνολικά 10 γραμμάρια. Είναι το άρωμα μας. Είναι 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι. Έξτρα, φίλες μου, θα βάλω και 1-2 σταγόνες υγρή βανίλια. Και προχωρούμε. Η σταγόνα πέφτει αργά. Ακόμα λίγο. Και... Θα πρέπει να μην απλώνεις το πιατάκι. ναι. Μυρίσαν οι βανίλιες. Μα τούτον είναι το άρωμα. Το σταφύλι τούτον είναι και ιδιαίτερο άρωμα. Ακόμα λίγο. Ωραία. Σε περίπτωση, φίλες μου, που δεν σας δέσει, μπορείτε να το ξαναβάλετε ακόμα λίγο στη φωτιά, όταν κρυώσει. Δηλαδή όταν κρυώσει, αν δουν ότι το σιρόπι δεν έδεσε αρκετά, μπορούμε να το ξαναβράσουν άλλο 5-6 λεπτά. Ναι, 35 λεπτά. Να βάλω και το λεμονάκι, Μιχάλη μου. Προσθέτεις και 2 κουταλιές λεμόνι λεμονιού. Για να μην μου ζαχαρώσει. Και θα το αφήσουμε μέσα στο σιρόπι του. Και όταν κρυώσει θα το βάλουμε σε αποστηρωμένα στεχνά βαζάκια. Τα οποία αποστηρώνεις στο φούρνο στους 100 βαθμούς Κελσίου για 10 λεπτά. Ναι. Μαζί με τα μεταλλικά πόματα τους. Καπάκια. Αν έχουμε ζεστόν ήλιο, μπορούμε και στον ήλιο. Εντάξει. Είναι έτοιμο το γλυκάκι μας. Πανεύκολο, φίλες μου. Να το σβήσεις τώρα. Θα το σβήσω. 35 με 40 λεπτά είναι έτοιμο. Αφαιράς και τα τελευταία ίχνη αφρού. Να σβήσεις τη φλόγα τώρα. Εγώ κάνω και το πείραμα με τον ίσιν και άμα δεν είναι. Το σβήσουμε. Τα έχουμε 40 λεπτά. Εντάξει, Λιζάτα, Ναι, έτοιμο. έτοιμο στα 40 λεπτά, φίλες μου, είναι έτοιμο. Σχεδόν 40 λεπτά. Καλώς βάζω το δάχτυλό μου και τζιλά. Εντάξει. Ωραία. Σβήνουμε τη φλόγα. Το αφήνουμε να κρυώσει, να το δούμε και μετά θα το σερβίρουμε στα βάζα μας. Και μετά θα το βάλεις στα βάζα. Ναι. Θυράζουν τώρα. Έλα να σερβίρουμε, να βάλουμε στα βάζα το Ωραία. γλυκό μας. Φίλες και φίλοι μου, ώρα να βάλω στα βάζα το γλυκό σταφύλι από σουλτανίνα. Έχει κρυώσει. Έχει κρυώσει, γίνεται αυθημερό, είναι πανεύκολο και μας ήρθε μεγάλη επιτυχία. Επειδή εμάς είναι βιολογικό, δεν είναι οι μεγάλες οι ρόγες, αλλά έγινε εξίσου πολύ ωραίο. Δες, Μιχάλη, δε τι ωραία δεμένο και δε τις ρόγες τι ωραίες. Δεν είναι ζαρώσα, δε τι ωραίες, δε τι ωραίες μπαλίτσες. Μπράβο. Στο 1,5 κιλό ρόγες σταφυλιού βάλαμε περίπου συνολικά 1,5 ποτήρι νερό. 300 ml. Βάλαμε ένα ποτήρι και θα είχε πάει και περίπου μισό ποτήρι την ώρα που το μετέφερες βρεγμένο από τη λεμονάδα στην κατσαρόλα. Συνολικά 1,5 ποτήρι. 1,5 ποτήρι στο 1,5 κιλό. Ναι. Και ζάχαρη βάλαμε 1200 γραμμάρια. Αν περισσέψει σιρόπι, που υπολογίζω θα περισσέψει, θα χρησιμοποιηθεί σε σαρλότες και σε τόσα άλλα πράγματα. Είναι ωραίο άσπρο σιρόπι. Δέτι ωραίο χρώμα, Μιχάλη, επειδή έδεσαι ωραία. Μπράβο. Δέτι ωραίο χρώμα διατήρησε. Η χρόνη στο δέσιμο, όπως λέμε πάντα, είναι σχετική. Μπράβο. Μπορεί να πάρει και 35 λεπτά, μπορεί να πάρει και 40 λεπτά. Εμείς θα δούμε ότι έδεσε το γλυκό μας. Έναν επειδή το δικό μου επήρε 30 ή 35 λεπτά, θα χρειαστείτε κι εσείς τον ίδιο χρόνο. Θα δείτε να δέσει το σιρόπι σας. Να δουν την τελευταία σταγόνα να πέφτει αργά, να μην το. απλώνεις το πιατάκι, έτσι. Ναι, βέβαια. Ούτε να βαρυδέσει, αλλά ούτε και να μην δέσει. Άμα μας βαρυδέσει, θα ζαχαρώσει, θα πήξει και δεν θα έχει την ωραία εμφάνιση, θα αρχίσει να καραμελώνει, θα χάσει και το χρώμα του. Ενώ αν δεν το δέσουμε ικανοποιητικά,
Θα ξυνήσει. Θα χαλάσει γρήγορα. Είναι πολύ σημαντικό το δέσιμο. Ωραία. Και Τα τα βάζα βάζα- μας αποστηρωμένα, κρύο το σορόπι, τα βάζαμε είναι αποστηρωμένα, είναι κρύα. Και θα βάλουμε μέσα το γλυκό μας. Ωραία. Θέλετε να το βάλω εγώ. Έλα. Ωραία, έλα. Να έρθει ο μάστρος, ανάλαβε ο Μιχάλης να το βάλει στα βάζα. Να κάνω και εγώ κάτι εκτός που τα βίντεο. Και που το να δοκιμάζεις. Ναι, Ήδη ναι. είναι έτοιμο στο πιατάκι, φίλες μου. Βεβαίως θα το δοκιμάσουμε. Ήδη το γευτήκαμε, να πούμε την αλήθεια. Έχουμε φάει, είναι εξαιρετικότατο. Αρκετοί φίλοι μας έχετε ζητήσει και αυτόν το γλυκό. Θα γεμίσουμε και το άλλο το βαζάκι. Φίλες και φίλοι μου, γεμίζει ακόμα ένα βαζάκι ο Μιχάλης. Όπως το πρόβλεψα, έχει περισσέψει λίγο σιρόπι. Έχουμε γεμίσει λοιπόν τα βάζα μας, το μεγάλο και το μικρό. Έχουμε και το πιατάκι εδώ, Λίζα, που θα το απολαύσουμε. Φάγαμε και λίγο, οπότε περίσσεψε ελάχιστο σιρόπι, το βλέπεις. Ναι, να το χρησιμοποιήσουμε. Καλύτερα να περισσέψει παρά Να να μην- έχουμε έλλειψη. Αυτό μπορεί να πάει άνετα σε κάποιον άλλον παρασκεύασμα. Μπράβο. Της υγείας σας. Είναι ωραίες μπαλίτσες. Τέλειο. Πρέπει να διαλέξουν και ρόγες. Γερές. Ναι, και όχι βαρυψημένο. Σαν αυτό. Ακριβώς. Κάντε το, φίλες μου, είναι έναν ωραίο γλυκό, εύκολο γλυκό, τελειώνει την ίδια μέρα. Αφήσουμε τον Μιχάλη να το απολαύσει. Νομίζω ότι θα το φάει όλο. Όχι, να το φάω. Γιατί Είναι ωραίο. πολλά ωραίο. Και σαν εμφάνιση διατήρησε το χρώμα του όπως έπρεπε. Είναι μικρές καραμελίτσες. Να. Άτσι. Μέχρι το επόμενο μας βίντεο, Με υγεία. σας χαιρετάμε, να είστε καλά, να προσέχετε και θα τα ξαναπούμε. Και Υγεία. νηστίσιμο για τις νηστείες. Μμμ. Και εύκολο να το έχει σπίτι σου. Όποιος έρθει μπορεί ένα γλυκό, ένα γλύκισμα να μην έχεις έτοιμο. Ένα γλυκό του κουταλιού είναι εύκολο Βέβαια. με έναν καφέ. Είναι η εύκολη λύση. Έχεις γλυκά του κουταλιού, ανά πάσα στιγμή στη διάθεσή σου. Και μπορούμε να το διατηρήσουμε και εκτός ψυγείου. Απλώς Ναι. θέλουμε σκοτεινό σε έναν κελάρι και δροσερό. Άμα είναι καλά δεμένο, φίλες μου, δεν παθαίνει τίποτα. Διατηρείται εκτός ψυγείου, σε δροσερό και σκοτεινό μέρος, για χρόνια όπως λέει η Λίζα. Στην υγειά σου, στην υγειά μου, στην υγειά του Να σε κόσμου. καλά που μας το φτιάξες Ωραίες ιδέες, και να μας Μιχάλη μου. φτιάξεις και τη μαρμελάδα σύντομα.